υπεραξεί από την Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία ένα πλήθος Αγίων, τα ονόματα τα οποία είναι γνωστά. Ήδη ο Γέροντας Πορφύριος, ο Αγιορείτης, έχει αναγνωριστεί. Περιμένουμε την αγιοποίηση επισήμως του Αγίου Παϊσίου, του Γέροντος Ιωσήπου του Σπηλαιώτη, του Αφρέντου του Κατολακιώτη, του Αγίου Ιάκωβου του Τσαλίκη και άλλων, του Αγίου Μενίτου του Σαριδάκη, ήταν και πνευματικός μου ο γέροντας αυτός, ο οποίος διακόνησε την Αγία Εκκλησία μας στους Αγίους Αναργύρους, στο Λιμνό Δονόσο, στο νοσοκομείο, στο Εγάλο, στην Αγία Βαρβάρα. Υπάρχει βιβλίο, 2-3 βιβλία, τα οποία έχουν γραφεί για το βίο του. Όμως να επανέλθουμε ταχύτατα, να μην σας κουράζω, στον βίο του Αγίου Μεγάλου Αθανασίου. Τι Θεός Μέγας και πόσο του αξίζουν τέτοιοι Άγιοι. Υπέφερε τα πάντα. Συκοφαντήθηκε και υβρίστηκε και κατεδιώχθη σε όλη τη ζωή από αιρετικούς. Ενώ έχει αναγνωστεί η Αγία Ορθοδοξοποίηση από τον Μέγαρο Κωνσταντίνο ως μια επίσημη εκκλησία και θρησκεία της Αυτοκρατορίας της Ρωμαϊκής. Εν τούτης, μέσα στην εκκλησία παρισφρίουν από τους πρώτους αιώνες αιρετικοί άνθρωποι, αυτοί που εντός εισαγωγικών ονομάζονται Ορθόδοξοι, όπως είναι ο Άριος, τον οποίο τον ακούσαμε σε ένα τροπάριο των Αποστήλων, οι οποίοι μπερδεύουν λόγω της πλάνιστον και λόγω της επιπιθήσεως ότι είναι υψηλά θεολόγοι και μπορούν να τα αναλύουν τα θεολογικά πράγματα με το μυαλό τους, προσπαθούσαν να περάσουν την Ορθόδοξη Ομονητή και την Εκκλησία αιρετικά πράγματα. Αυτός ο άνθρωπος, εκτός των άλλων πλανημένων που έλεγε ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός. Είναι κτίσμα. Δηλαδή ότι ο Θεός τον δημιούργησε τον Χριστό, τον Υιό του, και τον ονόμασε Υιό του, αφού άρχισε να δημιουργεί τα κτίσματα. Τους αιώνες, δηλαδή το χρόνο, τους αιώνες, το χρόνο, τη γη, τα κτίσματα γύρω και τον άνθρωπο. Τον έκανε δηλαδή Θεό, μόνο άνθρωπο. Και μετά αυτόν έστειξε ως άνθρωπο, τον ονόμασε Υιό. Πλάνη μέγιστη. Αν έτσι ήταν το πράγμα, δεν θα είχαμε μυστήριο στην Ορθόδοξη Εκκλησία, δεν θα παρηγάγαμε Αγίους. Εμείς όμως πριν μπούμε στο θέμα μας, ήδη αποδείξαμε έτσι, πολύ απλά και πρακτικά ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία παράγει Αγίους. Τι είναι Αγία Ματρόνα, τι είναι ο Άγιος Πορφύριος, με τα τόσα χαρίσματα 2 ώρες και προώρασης. Άγιοι του Θεού, με χαρίσματα ουράνια, τα οποία χαρίσματα τα οποία τα είχε ο ίδιος ο Θεός. Έτσι, κοιτάει εδώ στους Αγίους. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε για τον Μέγα Αθανάσιο, αδελφοί μου, τι θαυμαστή προσωπικότητα. Ευχαριστώ που με καλέσατε, γιατί μου δώσετε την ευκαιρία να ξαναδιαβάσω τον βίο του, τον οποίο το είχα διαβάσει πιο παλιά και είχα θαυμάσει, και να εντρυφήσω λίγο περισσότερο στο θέμα και να θαυμάσω και να θαυμάσω και να θαυμάσω. Γεννήθη στην Αλεξάνδρεια το 297 από ευσεβείς χριστιανικούς γονείς. Αυτό είναι βάση, είναι κλειδί. Είναι ένα όπως πήρε η γιαγιά το εγγονάκι και η μητέρα το παιδάκι και εσείς τα παιδάκια σας και τα φέρατε αγκαλιά στην εκκλησία. Έτσι, αυτοί εγκαταλείσατε τα σοβαρά προβλήματα της οικογένειας και ήρθατε να μαζευτούμε σε κοινό χώρο και τόπο για να δοξάσουμε τον Θεό μας και τον Άγιο του και τους Αγίους του. Έτσι κάνανε και οι γονείς των Αγίων τότε. Τους φέρανε και ήταν πολύ σκληρή η περίοδος τότε, μόλις είχε αναγνωριστεί η Εκκλησία. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια, όχι, το 297 υπήρχαν ακόμα διωγμοί και βασανιστήρια και σκοτωμοί. Ήταν μικρός όμως ο Αγίος Αθανάσιος, μέχρι να μεγαλώσει να γίνει 16-17 χρονών, είχε έρθει ο Μεγάλος Κωνσταντίνος. Και είχε αναγνωρίσει την Εκκλησία την Ορθόδοξη ως επίσημη θρησκεία της Αυτοκρατορίας. Και έχουν σταματήσει οι διωγμοί. Οι διωγμοί από το επίσημο κράτος. Γιατί οι διωγμοί λόγω πλάνης των διοικητών, των βασιλέων, ακόμα και ο Μεγάλος Κωνσταντίνος από τον Άριο πλανήθηκε για ένα μικρό διάστημα, και ενώ αγαπούσε και σεβόταν τον Άγιο Αθανάσιο, τον έστειλε εξορία. Γιατί πίστεψε τη συκοφαντία ότι ο Άγιος Αθανάσιος, έτσι του είπε ο Άριος και οι οπαδοί του, ότι προσπαθεί να εμποδίσει τη μεταφράσή του από την Αλεξάνδρεια που ήταν η Αίγυπτος, ο σιτοκολώνας της Αυτοκρατορίας, και να μην πάει σιτάρι στην Κωνσταντινούπολη και να πεθάνουν οι της Κωνσταντινούπολης και να επαναστατήσουν έναν βασιλέος και να τον ρίξουν. Ακούστε τι ψάχνουν τα λέγουν. Αυτό το πίστεψε. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, ενώ ήταν σοφός και ήταν και δίκαιος και αυτός είχε τη σοφία και την αποκάλυψη του Θεό να κάνει την ορθότητα, χριστιανική πίστη επίσημη, εντύπωσε τον Άγιο Αθανάσιο που ήταν στην εξορία οργανμένος για 2 χρόνια και 4 μήνες. Λοιπόν, εκοιμήθη ο Μέγας Αθανάσιος στις 2 Μαΐου του έτους 373 σε ηλικία 76 ετών στην Αλεξάνδρεια. Διακόνησε την Αγία ημών Ορθόδοξη Εκκλησία από το 29ο ως αρχιερές, από το 29ο έτος ηλικίας του, νεότατος, έως το 76ο. 46 χρόνια συναπτά. Με τους τιμίους μακροχρόνιους αγώνες του υπέρ της Ορθοδοξίας που κάνει, άλλος
και άλλος δεν μπόρεσε να υπερβεί τον αγώνα, ξέρετε τι, δεν συκοφαντήθηκε τόσο πολύ και δεν καταδιώχθηκε κανείς άλλος ως τον Άγιο Αθανάσιο. Μετά από 19 αιώνες έχουμε πάλι στην ίδια πόλη τη συκοφαντία και τον διωγμό του Αγίου Νεκταρίου, του Πενταπολίου, του μεγάλου αστέρας της Εκκλησίας μας, ο οποίος και αυτός εκεί στην ίδια πόλη συκοφαντείται, διώχνεται και φεύγει, χάνει την αρχιερατική του θέση και γίνεται ταπεινά ένας Λεβίτης και ιεροκήρυκας και διευθυντής της Βυζαρίου, αλλά και Άγιος Μέγας. Μέγας Άγιος. Ο Άγιος Νεκτάριος. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν μία συνεχή καταδίωξη. Μπαίνει και αρχίζει να προσφέρει στην εκκλαγία μας, στην Ορθόδοξη Εκκλησία Άγιος Θανάσιος, από την ηλικία του 16 χρόνων. Είναι μια παρέα συνομιλίκων του κάτω από το Μητροπολιτικό Μέτρο και τόσο πολύ σεβασμό και αγάπη είχε στα Άγια Γράμματα της Ορθοδοξίας, που παίρνει έναν φίλο του και αρχίζει να του διαβάζει όλες τις ευχές της βαπτίσεως. Από πάνω από το μπαλκόνι της Μητροπόλεως, ο Πέτρος, ο αρχιερέας της Αλεξανδρίας, παρακολουθεί το γεγονός. Βλέπει ότι όλα γίνονται στην τάξη της Ορθοδόξου πίστεως, αλλά και κάποια στιγμή θυμώνει, γιατί νομίζει ότι παίζουν και κοροϊδεύουν τα παιδιά και στέλνει μερικούς παπάδες και τους παίρνουν πάνω στο Μητροπολιτικό Μέρο. Και εκεί διαπιστώνει ότι όλα τα παιδιά αυτά είχαν σεβασμό και αυτός ο οποίος έκανε την βάπτιση ως αρχιερεύς, δηλαδή έπαιζε τον ρόλο του αρχιερέως που ήταν ο Αθανάσιος 16 χρονών, ότι ήταν ένα πολύ σοβαρό παιδί, πολύ σεβαρό παιδί και όλα τα έκανε κατά την τάξη της Ορθοδόξου ημών πίστεως και ανεγνώρισε το βάπτισμα. Και έδωσε εντολή και προχωρήσανε στο χρήσμα. Ακούστε. Δηλαδή αρχίζει η προσφορά του μικρού Αθανασίου από την ηλικία του 16 χρόνων. Και συνεχίζουμε. Τι με τον αγώνα το μεγάλο, τι εθέσπισε, ποιο δόγμα εθέσπισε, το οποίο το έχουμε και εμείς ακόμα στην Ορθόδοξη πίστη μας και θα το έχουμε έως την τελεία των αιώνων, αρκεί να μην τη χάσουμε. Προσέξτε, γιατί εκείνη την εποχή ήταν οι Άριοι, ήταν οι Μακεδόνιοι και οι άλλοι πλανημένοι που μπαίνανε εκεί, οι οποίοι ιτήθηκαν τελικά, θριάμβευσε η Εκκλησία Ορθόδοξος. Σήμερα έχουμε όμως την πιο μεγάλη και επικίνδυνη αίρεση της παγκοσμιοποίησης της πανθρησκείας, η οποία είναι η νέα τάξη πραγμάτων, η οποία προσπαθεί όχι μόνο πολιτικά και οικονομικά, αλλά και θεολογικά και θρησκευτικά να κάνει μία θρησκεία, μία πίστη, όλοι λένε έχουν αλήθεια. Τι αλήθεια έχουν αυτοί οι οποίοι δεν παράγουν Αγίους και δεν έχουν μυστήρια, καμία αλήθεια δεν έχουν, και να κάνουν μία πίστη. Προσέξτε, γιατί σε αυτή την κατεύθυνση έχουν ξεφύγει και ορθόδοξοι αρχιερείς και παπάδες και έχουν γίνει οικουμενιστές. Αδελφοί μου, μεγάλη προσοχή να μην παραλάβουμε τέτοια πίστη από τους μεγάλους Αγίους μας, τους αγωνιστές, και να χάσουμε την πίστη τώρα, τα τελευταία, γιατί ήδη ζούμε εποχές οι οποίες χαρακτηρίζονται έτσι. Δεν είχαν μπαλκόν τότε, τώρα έχουν. Δεν μιλάγανε για αντίχριστο τότε, έτσι. Τώρα μιλάμε για αντίχριστο και πιθανόν να είναι και τελικός. Κάποια στιγμή στο μέλλον. Τι εθέσπισε. Πίστης καθολική αυτή εστίν, η ορθόδοξη πίστη δηλαδή αυτή είναι έναν Θεόν εν τριάδι και τριάδα εν μονάδι σεβόμεθα. Μήτε συγχέοντες, τις υποστάσεις, μήτε την ουσία μερίζοντες. Είναι μια παναλήθεια ουράνια. Θα το ξαναδιαβάσω. Και αν θέλετε μετά, τέλος, και να μου κάνετε ερωτήσεις, να μου κάνετε και να το αναλύσουμε. Είναι ένα δόγμα της Αγίας Ορθόδοξης Εκκλησίας, το οποίο το ξέρουν πάρα πολλοί όσοι φορούν το ράσο. Αυτό όμως πρέπει να γίνει κτήμα και όλου του λαού. Είναι απλό, είναι λίγο στριφνό στην αρχή, άμα το ακούσει κανείς για πρώτη φορά, αλλά είναι απλό ότι έχουμε έναν Θεό σε τρία πρόσωπα, τρεις υποστάσεις λέμε αλλιώς, οι οποίοι δεν χωρίζονται. Λοιπόν, πίστης καθολική αυτή εστίν είναι ένα Θεό εν τριάδι και τριάδα εν μονάδι. Σεβόμεθα μήτε συγχέοντες τους ρόλους, τα τρία πρόσωπα, μήτε την ουσία μερίζοντες. Το απέδειξε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, στην οποία ήταν και Άγιος Θανάσιος, ο Άγιος Πυρίδων ο Μεγάλος, με το θαύμα, με το κεραμίδι, που απέδειξε στους Αριανούς και στους άλλους αιρετικούς που ήταν από κάτω, στην ίδια Σύνοδο. Υπήρχαν αιρετικοί μέσα, είχαν πέσει στην αίρεση. Που έστυψε το κεραμίδι και κάτω βγήκε το νερό, πάνω η φωτιά και στη μέση έγινε ο πυλός. Και να, τους απέδειξε ότι εδώ, σε αυτό το κεραμίδι, ποιος ήξερε ότι εδώ μέσα είναι τα τρία αυτά στοιχεία, ασύγκητα, έτσι είναι και η τριάδα. Υπάρχει ο Πατήρ, ο Υιός και το Πνεύμα του Άγιο. Γεννητός ο Θεός, πρώτων αιώνων, άρα δεν είναι κτίσμα, γιατί είναι πρώτων αιώνων και των χρόνων,
και πορευτό το Πνεύμα το Άγιο. Πάλι και αυτό πρώτων αιώνων και των χρόνων και των κρισμάτων. Είναι και τα τρία πρόσωπα Θεοί. Έτσι, τρεις υποστάσεις, ένας Θεός. Αυτή είναι η Αγία Επιστήμη. Δεν το ξεχνάμε. Η προσφορά του στην Ορθόδοξη Εκκλησία άρχισε όταν σε ηλικία 16 ετών ο Αθανάσιος ευάδισε τον φίλο του, το είπαμε αυτό. Το έτος 319 και σε ηλικία περίπου 23 ετών χειροτονείται υπό τον Αλεξάνδρου, αρχαίο πατριάρχης της Αλεξανδρίας, διάκονος. Αρχίζει το συγγραφικό του έργο με πολύ βάθος σοφίας και πλάτος και λίγα χρόνια μετά που αρχίζει να εκδηλώνεται η αίρεση του Αρείου, που ήταν και αυτό στην Αλεξάνδρεια, είναι έτοιμος με σοφία και με συγγραφικό έργο για να τον αντιμετωπίσει και κυρίως αυτός τον αντιμετωπίζει και οι άλλοι πατέρες στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Ήταν διάκονος. Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο το 325 ο Άγιος Αθανάσιος είναι διάκονος. Είναι αρχιδιάκονος Αλεξανδρίας. Δηλαδή είναι πολύ μικρός σε σχέση με τους άλλους αρχιερείς. Είναι αρχιερείς οι άλλοι. Αυτοί έχουν τον λόγο. Αυτοί πρέπει να αποδείξουν. Και αυτοί αποδεικνύουν. Έτσι. Όμως είναι αικίνητος. Ξέρει τα πράγματα απ' έξω, έχει σοφία Θεού, έχει απλότητα και καθαρότητα και πάει στους αρχιερείς και τους λέει τι να απαντήσουν, γιατί είναι η σειρά των αρχιερέων, των δικών μας, των Ορθοδόξων, να απαντήσουν στους Αριανούς. Και αυτοί λύσαξαν. Και ενώ κερδίζει η Ορθοδοξία, βγαίνουν καθαρές αποφάσεις, γίνεται το περισσότερο του συμβόλου της πίστεως, το μεγαλύτερο κομμάτι στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Αποφασίζουν να κάψουν τα συγγράμματα του Αρείου και να τον στείλουν, να τον εκτοπίσουν για να τον στείλουν εξορία και τον στέλνουν εξορία, δεν πάβουν. Μόλις γυρίζουν πίσω και ενώ γυρίζει πίσω μαζί με τον Πέτρο, τον αρχιερέα της Αλεξανδρίας, ο Άγιος Αθανάσιος, θριαμβευτής. Γιατί το έχουν μάθει όλοι, ο Αθανάσιος έπαιξε ρόλο πολύ βασικό και κέρδισε η Ορθοδοξία στην Κωνσταντινούπολη στη Σύνοδο. Αυτοί από τις πρώτες μέρες που γυρίζουν πίσω αρχίζουν και το συκοφαντούν. Με συκοφαντίες εσχρές, σε διάρκεια πολλών ετών και δεκαετιών. Θα σας πω μερικά πράγματα από αυτά. Λοιπόν, οι πλανεμένες θέσεις του Αρείου, την είπαμε, ότι ο Άριος έλεγε, πίστευε ότι ο Κύριος μας δεν είναι Θεός. Τον δημιούργησε ο Θεός Πατέρας όταν άρχισε να δημιουργεί τους χρόνους και τα κτίσματα. Και άρα είναι κτίσμα. Άρα είναι μονάχος και δεν είναι Θεός. Βέβαια αυτό είναι μια πλάνη, διότι εμείς συνεχίζουμε στο όνομα του Ιησού Χριστού και της Αγίας Τριάδος να παράγουμε Αγίους. Και να συνεχίζει να εκπορεύεται το Πνεύμα του Άγιο από τον Θεό Πατέρα και να το στέλνει ο Υιός. Όπως το έστειλε στην Πεντηκοστή. Θα την γιορτάσουμε σε λίγες μέρες και όπως συνέχεια το στέλνει. Και αυτός στέλνει το Πνεύμα του Άγιο και παράγουμε Αγίους εμείς ακόμα σήμερα. Που δεν θα μπορούν οι Καθολικοί, που δεν θα μπορούν οι Προτεστάντες ή οι Σατανικοί κάτω οι γκουρούδες και οι λοιποί. Προσέξτε, να κρατήσουμε την πίστη μας αδελφοί. Η επίθεση αυτή που δεχόμεθα, αλλά στα σχέδια των Δυτικών εμείς την έχουμε πέσει σε παγίδες. Γιατί αντί να ζήσουμε εμείς τόσο ορθόδοξα και καθαρά και αγιαστικά και αυτοί να αντιγράφουν εμάς, εμείς εγκαταλείψαμε το Θείο, το Άγιο, το Αλόβητο, αυτό που παραλάβαμε από τον Άγιο Αθανάσιο και τους αρχαίους πατέρες και πήγαμε να μοιάσουμε προς εκείνους, προς Δυτικούς. Στο γάμο, στις σχέσεις των νέων, και στα άλλα ιδιώματα που έρχονται μέσω του τηλεόρασης και του σινεμά από τη Δύση. Και την πατήσαμε. Γι' αυτό πρέπει η μετανία και σοφία και μετανία, όπως σοφά μαζευτήκαμε εδώ πέρα όλοι με τα παιδιά και τα εγγόνια και τα παιδιά νέοι και γέροι. Και αφήσαμε τα σοβαρά προβλήματα και μαζευτήκαμε σοφά για να τιμήσουμε τον Άγιο Αθανάσιο και την Αγία Μαθρόνα και τον Θεό μας. Έτσι σοφά πρέπει να καταλάβουμε, να ζητήσουμε αυτογνωσία του Θεού. Πού χάσαμε τον δρόμο, Κύριε, τους εγκαταλείψαμε. Πού, Κύριε, δείξε μας, σε παρακαλώ, μόνο έτσι. Μόνο το Πνεύμα του Άγιο. Και εν μετανία και σοφία και εν μετανία διαρκή να επιστρέψουμε εκεί που χάσαμε τον δρόμο και να πιάσουμε όλοι μαζί αγκαλιά, όλοι οι στέλνοι Ορθόδοξοι Έλληνες που αγαπάμε την πατρίδα, για να την αναστήσουμε. Και θα την αναστήσουμε γιατί τα σχέδια του Θεού για μας δεν είναι ότι τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε εμείς. Είναι το σχέδιο του Θεού τέτοιο. Αλλά εμείς τουλάχιστον πρέπει να τον ευαρεστήσουμε προχωρώντας προς εκείνη το δώρο του μεγάλου. Στους Κωνσταντινούπολεως εννοώ. Συνεχίζουμε. Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο του 14 Ιουνίου 325, ο Αρχιδιάκονος Αθανάσιος διαπρέπει. Ο Άριος κατησχύνεται. Το αποτέλεσμα της διοίκησης της Ορθοδοξίας είναι η σύνταξη του συμβόλου της πίστεως, η κατάκριση του συγγραμμάτου του Αρείου και η εξορία του. Τον στέλνουν εξορία διότι από τον έσπρο μέγας του Αντίου. Αλλά μετά ξαναγύρισε. Αλλά είχε και στην Αλεξάνδρεια οπαδούς
και οι οποίοι αυτοί, ενώ ο Άριος είναι σε εξορία, αυτοί βρίζουν τον Άγιο Θανάσιο. Τον Απρίλιο του 1926 πεθαίνει ο Αλέξανδρος, ο πατριάρχης της Αλεξανδρίας. Λίγο πριν κινηθεί, δείχνει τον Αθανάσιο ότι αυτός είναι άξιος να γίνει πατριάρχης. Ο Αθανάσιος είναι απλός και ταπεινός, το μαθαίνει ότι τι είπε ο Πέτρος και σηκώνει και κρύβεται για ένα μεγάλο διάστημα. Τον ψάχνουν από εδώ που είναι Αθανάσιος, τον βρίσκουν. Τον επάνε με το ζόρι στη σύνοδο που είχαν συγκαλέσει και τον κάνουνε ντε και καλά οι χριστιανοί, έτσι γίνονταν τότε. Είχαν και οι χριστιανοί εκτίμηση και άποψη για τον αρχιερέα τους και για τους ιερείς τους. Και τον κάνουνε αρχιερέα, τον κάνουνε πατριάρχη Αλεξανδρίας, σε ηλικία 29 ετών. Τα 4 πρώτα χρόνια της επισκοπικής ζωής του Μεγάλου Αθανασίου κυλούν ήσυχα και ήρεμα. Λέει εδώ πέρα σοβαρά πράγματα, πόσο ήσυχα, πόσο αγάπησε, πόσο θείος ήταν, πόσο γλυκής ήταν, πόσο αγάπη Χριστού είχε στην καρδιά του, πόσο αγάπησε τους φτωχούς, τις χήρες, τα ορφανά, αυτούς που είχαν οικονομικά προβλήματα. Δεν περνούσε ημέρα που μόλις τελείωνε τα αρχιερατικά του καθήκοντα να πάει στους πιο φτωχούς δρόμους της Αλεξανδρίας μαζί με είδη διατροφής και ό,τι άλλο, σκεπάσματα και άλλο είχαν ανάγκη οι φτωχοί, στους φτωχούς δρόμους για να δώσει στους φτωχούς ελεημοσύνη. Αυτόν λοιπόν τον μεγάλο του πατέρα, τον θείο, τον γλυκή, αυτός ο οποίος ήταν ήδη καθομοιωσία, ήταν η ψυχή μέσα στο σώμα, αυτοί εδώ πέρα οι αιρετικοί τον καταδίωκαν συνεχώς. Ο Μέγας Παρθόλιος, που είναι σύγχρονος μεγάλος ασκητής του Αγίου Αθανασίου, προφήτευσε το εξής: θλίψεις πολλά και συκοφαντία ανθρώπων είναι και εις Χριστόν ευσεβίας. Μένους είναι αυτό. Τον περιμένουν θλίψεις και συκοφαντία και διωγμή. Γιατί λόγω της μεγάλης πίστης και του σεβασμού πήγε στο πιστό. Μέχρι τέλους υπ' αυτού δυναμούμενος την αλήθεια του Ευαγγελίου της Εκκλησίας κηρύξει. Αλλά μέχρι το τέλος ο Χριστός θα τον ενδυναμώνει και θα κηρύττει την αλήθεια του Ευαγγελίου. Έτσι και έγινε. Οι κατηγορίες, φοβερές οι κατηγορίες. Η περί δολοφονίας του Αρσενίου του 1932 μετά Χριστόν. Ένας αρχιερέας της Ορθοδόξου πίστεως, αλλά αιρετικός, είχε πάει με την ομάδα του Αρίου, χάνεται, εξαφανίζεται. Δεν τον βρίσκανε πουθενά. Τι έγινε αυτός ο Αρσένιος, αυτός ήταν σε ένα μοναστήρι, κρυμμένος. Δεν ξέρουμε αν ήταν σχέδιο των Αριανών, των αιρετικών. Αυτοί όμως, σε ένα από τις συνάξεις που γινόταν των Ορθοδόξων, παρουσιάζουν μέσα σε ένα κουτί ένα χέρι ανθρώπου και λένε ότι αυτό το χέρι ανήκει στον Αρσένιο και τον Αρσένιο τον σκότωσε ο Αθανάσιος. Τον Άγιο Αθανάσιο, τον κάνανε δολοφόνο. Οι αιρετικοί. Λοιπόν, στη Σύνοδο της Φύρου το 335 τον κατηγορούν μέσα στη Σύνοδο και ενώ είναι όλοι παραταγμένοι μέσα σε μεγάλη αίθουσα οι αρχιερείς, έχουν πληρώσει μία πόλη και την βάζουν μέσα στη Σύνοδο και αρχίζει αυτή να λέει, να κατηγορεί τον Άγιο Αθανάσιο ότι τον φιλοξένησα μία ημέρα στο σπίτι μου και αυτός με βίασε. Και ήμουν Παρθένα και τώρα έρχεται στην Παρθενία. Εν τω μεταξύ, κατά χάρη Θεού, είχε διαρρεύσει ότι το σχέδιό τους το είχε μάθει ο Άγιος Αθανάσιος και είχε πει στον Τιμόθεο, σε έναν πρεσβύτερο της εμπιστοσύνης του άνθρωπο, ότι όταν μπει αυτή η πόρνη μέσα, έφυγε μπροστά εσύ και πες της, προκάλεσέ την και πες της, εγώ μπήκα στο σπίτι σου. Είσαι βέβαιο ότι εγώ μπήκα στο σπίτι σου. Αυτή δεν ήξερε τον Άγιο Αθανάσιο ποιος είναι. Και όταν άκουσε τον Τιμόθεο να λέει ότι εγώ σε βίασα ή εγώ πήγα στο σπίτι σου, ναι, θυμάσαι καλά. Ναι, εσύ ο Αθανάσιος, εσύ με βίασε κλπ. Και καταλάβανε όλοι ότι αφού έδινε σαν Αθανάσιο τον Τιμόθεο και ο Αθανάσιος ήταν δίπλα και δεν τον γνώριζε, ότι ήταν πλάνη, ότι ήταν συκοφαντία. Ακούστε τι πέρασε ο Άγιος Αθανάσιος του Μέγα. Ακούστε. Λοιπόν, στη Σύνοδο της Κωνσταντινούπολης, στο τέλος του 335 μετά Χριστόν, παρουσία του Μεγάλου Κωνσταντίνου, ο Άγιος Αθανάσιος κατηγορείται ψευδός ότι ετόλμησε να κρατήσει το στάρι της Αλεξανδρίας στην Αλεξάνδρεια. Ποτέ δεν το είχε κάνει αυτό ο Άγιος Αθανάσιος. Αλλά το πίστεψε ο Μέγας Σωτήρης και τον έστειλε εξορία στην Κλίβερη, στη Γαλλία, 2 χρόνια και 4 μήνες. Τι γινόταν όμως τότε, επειδή όλοι οι χριστιανοί, τότε δεν είχε γίνει το σχίσμα ακόμα, τα νέα τα μαθαίνανε όλοι οι χριστιανοί στην Ευρώπη. Και οι δυτικοί στη Δύση, οι χριστιανοί, ήταν όντως Ορθόδοξοι. Μάθανε λοιπόν ότι ο Αθανάσιος είχε διατρέψει στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, τα είχαν πάει τα νέα αυτά, και όταν πήγε εκεί, μάθανε ότι έρχεται ο Αθανάσιος για εξορία στα μέρη μας, βγαίνανε όλοι στους δρόμους
και στρώνουν κάτω τα καλά τους τα ρούχα και τα λουλούδια τους και τα φυτά τους και πέφτανε, κάνανε μετάνοια γιατί τον θαυμάζαν και τον αγαπούσαν. Δηλαδή τέτοια συμπεριφορά είχε στην Ανατολή και μια άλλη εντελώς διαφορετική στη Δύση. Ο Άγιος Αθανάσιος. Για να μην σας κουράζω, γιατί πρέπει να πω και στην Αγία Ματρόνα να πούμε δύο λόγια για την Ματρόνα, τον στείλανε εξορία 5 φορές. Στην τελευταία φορά αναγκάστηκε να φύγει και να κρυφτεί η αδελφή μου Άγιος Αθανάσιος νύχτα και βρίσκει ένα τάφο, ανοίγει την πόρτα και μπαίνει μέσα και μένει εκεί 4 μήνες κρυμμένος για να μην του δει διώκτες. Και ανακαλύπτει εκεί με μεγάλη έκπληξη και συγκίνηση ότι ο τάφος αυτός ανήκει στον πατέρα του. Ήταν μια από τις τελευταίες πράξεις, γιατί και από εκεί μετά αθωώνεται από μια σύνοδο, ανακαλύπτει, βρίσκουν το Χριστούγεννο και τον φέρνουν πάλι στην Αλεξάνδρεια με τιμές. Κάθε φορά που γινόταν μια καινούργια σύνοδο και ανακαλύπταν ότι αυτό που είχαν καταμετρήσει ήταν ψεύδι, τον φέρνουν πίσω με τιμές και δόξες και τον υποδέχεται ο λαός. Έτσι λοιπόν, αδελφοί μου, μία από τις τελευταίες φάσεις του δράματος της ζωής, του θείου αυτού δράματος που πέρασε ο Άγιος Αθανάσιος ήταν να κρυφτεί για 4 μήνες χωρίς να το ξέρει στον τάφο του πατέρα του για να σωθεί από την καταδίωξη, τη θανατική καταδίωξη. Τον καταδίωξαν να τον σκοτώσουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε λίγα λόγια για την Αγία Ματρόνα μας. Η Αγία Ματρόνα, και εδώ βέβαια επιβεβαιώνεται η οικουμενικότητα της Ορθοδοξίας. Ορθοδοξία δεν είναι μόνο Ελλάς, δεν είναι εθνικό θέμα η Ορθόδοξη πίστη, είναι παγκόσμιο. Αυτή ενώνει τους λαούς. Δεν την ενώνει τον κόσμο ο οικουμενισμός με την πανθρησκεία και τα έσχη, τα σχέδια των τραπεζιτών και των αιρετικών και η σύναξη σε κοινό τόπο και συζήτηση των μαγισσών, των γκουρού, των βουδιστών και των χριστιανών Ορθοδόξων, κάτι στο οποίο παραδείγονται αρχιερείς δικοί μας και ο Πατριάρχης του Μητρώνας. Τα έχετε δει αυτά στα περιοδικά και στην Ελλάδα. Μαζί με τον Πάπα, με αρχηγό τον Πάπα. Αυτά είναι όλα εκ του πονηρού, είναι εκ του διαβόλου. Είναι η χειρότερη αίρεση η οποία, αδελφοί μου, υπήρξε ποτέ, είναι η αίρεση του οικουμενισμού. Αποτρέψτε παιδιά δικά σας, ιερείς και μοναχούς, και εσείς οι ίδιοι ενημερωθείτε παρακαλώ, ενημερωθείτε προσευχόμενοι πάντοτε, για να έρθει το Πνεύμα το Άγιο να φωτίσει. Δεν φτάνουν οι ώρες ανάγνωσης. Μην ενημερωνόμαστε μόνο, καλό είναι και αυτό, να διαβάζουμε μόνο βιβλία, είναι πολύ καλό και αυτό. Αλλά ο νους να είναι καθαρός με την προσευχή, να παρακαλέσουμε τον Χριστό να έρθει να μας φωτίσει. Και να ο Θεός να μας στείλει το Πνεύμα το Άγιο να μας φωτίσει, για να κάνουμε άλμα στην ενημέρωση και στην καθαρότητα της πληροφορίας που έχουμε μέσα μας. Με προσευχή, αδελφοί μου, περισσότερο. Και με ανάγνωση μετά. Πάμε στην Αγία Ματρόνα. Και η Αγία Ματρόνα, όπως και ο Άγιος Αθανάσιος, μεγάλωσε από τους αδελφούς γονείς. Γεννήθηκε στο Σέμπινο της Ρωσίας το 1881 και εκοιμήθη στη Μόσχα 2 Μαΐου του 1952. Από πολύ μικρή είχε το χάρισμα της διόρασης και της πρόρασης. Είχε πάθει σωματικά, όπως ήταν όμορφη. Δεν είχε ούτε βολμούς το μάτι. Η μητέρα της ήταν το 4ο παιδί της οικογένειας, φτωχή οικογένεια εκείνη την εποχή. Καταλάβαινε η μητέρα της Ναταλία ότι δεν μπορούσε να τη μεγαλώσει, άρα 4ο στόμα στην οικογένεια φτωχή ήταν πρόβλημα και σκεφτόταν να τη δώσει σε μια οικογένεια που δεν είχε παιδιά, ή να την έβαζε σε ένα ορφανοτροφείο μιας γειτονικής πόλης. Όμως, εμφανίζεται, βλέπει ένα όνειρο η μαμά της και βλέπει ένα ολόλευκο ωραίο περιστέρι με ανθρώπινη μορφή και χωρίς μάτια. Και ήταν η Αγία Ματρόνα. Εγεννήθη η Αγία Ματρόνα, όταν γεννήθη, μετά χωρίς βολβούς, αδελφοί μου, αόμορφη. Είχε ένα φυσικό κοκαλάκι στο στήθος σε σχήμα σταυρού. Και εδώ μια φορά έβγαλε το σταυρό που της είχε βάλει η μαμά της στο λαιμό και της έκανε παρατήρηση η μητέρα της, γιατί το έβγαλε στο παιδί μου το σταυρό. Του λέει: μητέρα μου, εγώ δεν έχω ανάγκη από το σταυρό, έχω το δικό μου. Κοίταξε εδώ, δεν το είχε η μητέρα της ότι είχε σταυρό στο στήθος με σχήμα σταυρού. Ναι, με το ίδιο της στο σώμα δηλαδή. Φάνηκε από τη βάπτισή της ότι έχει χάρισμα από το Θεό, διότι όταν έγινε η βάπτισή της, πάνω από την κολυμβήθρα σχηματίστηκε ένα σύννεφο μύρου ευωδιαστού σε σχήμα σταυρού.
Και όλοι καταλάβαν τότε ότι αυτό το πλασματάκι είναι σκεύος εκλογής. Από πολύ μικρή είχε τα χαρίσματα και της διόρεσης και της πρόοδας. Και όχι μόνο δεν έγινε αιτία να στερηθεί η τροφή από ένα στόμα καινούριο στην οικογένεια, της οικογένειας, αλλά το μάθανε οι χριστιανοί ότι έχει δύναμη η προσευχή της και ερχόντουσαν από πολύ μακριά για να παρακαλέσουν την ματρονίτσα μικρή ακόμα και μετά μεγαλύτερη ήταν όσο μεγάλη, να τους προσευχεί για τα προβλήματά τους, για να λυθούν τα προβλήματά τους, για ασθένειες κτλ. Και αυτοί όλοι οι άνθρωποι ερχόντουσαν με δώρα. Τα οποία δώρα τα μάζευε η γενοτρόνα και τα έδιναν μέσα στους φτωχούς του χωριού και σε άλλες περιοχές που είχαν ανάγκη. Από την ηλικία των 20 ετών, εκτός από το πάθος της αορασίας, παθαίνει μια ασθένεια και μένει παράλληλα στα κάτω άκρα. Και έτσι μένει το υπόλοιπο της ζωής της μέχρι τα 72 στο κρεβάτι, χωρίς να μπορεί να περπατήσει. Όταν ήταν μικρούλα, είχε και αυτή ως νέο πλάσμα, μικρό παιδάκι, την ανάγκη να βγει έξω να παίξει με τους συνομήλικους και τις συνομιλικές τους. Αλλά τα παιδάκια τα άλλα την βλέπανε αόματι και την βάζανε για να παίξουν και να γελάσουν και να την παρατηρήσουν, την βάζανε σε λάκκους και μετά καθόταν γύρω-γύρω αυτά ψηλά στο χείλος του λάκκου και παρατηρούσαν την Αγιονοτρόνα πώς θα ανέβει. Έτσι λοιπόν στεναχωριόταν από αυτές τις καταστάσεις και από πολύ μικρή στερήθηκε και το παιδικό παιχνίδι και έμεινε στο σπίτι της. Όμως πάντοτε χαριτωμένη. Της λέγανε οι μεγάλοι, καημενούλα, δεν έχεις και σημάτια να δεις τις ομορφιές του κόσμου, τις λίμνες, τα αστέρια, τα βουνά, τις πλαγιές κτλ. Τους ανθρώπους. Λέει, μην στεναχωριέστε, γιατί εμένα μου τα άνοιξε τα μάτια ο Θεός μια φορά και τα είδα όλα. Ναι. Όμως, αδελφοί μου, για μισό λεπτό να σας διαβάσω κάτι εδώ. Ωραία. Σελίδα 12. Να σας διαβάσω λοιπόν μια περικοπή, στη σελίδα 12, που αποδεικνύει πόσο όντως έβλεπε με τα πνευματικά της μάτια τι μεγάλο χάρισμα που είχε. Πολλοί άνθρωποι λυπούνταν την Ματρόνα και έλεγαν: η καημένη δεν μπορεί να δει τις ομορφιές του κόσμου. Όμως η Ματρόνα απαντούσε: να σας πω κάτι, ο Θεός μια φορά μου άνοιξε τα μάτια και είδα και το φως και τον ήλιο και τα αστέρια και τον ουρανό. Και όλα όσα υπάρχουν εδώ κάτω στον κόσμο. Είδα τα ποτάμια, τις λίμνες, την θάλασσα, όλα. Υπάρχει όμως και μια απόδειξη ότι αυτή η γυναίκα έβλεπε πνευματικά. Η Σντάνοβα, θυμάται, όταν ήταν νέα το 1946, η Σντάνοβα ήταν νέα, φοιτούσε στο πανεπιστήμιο και όταν ήταν να πάρει το δίπλωμα έπρεπε να κάνει μια διπλωματική εργασία. Ένας καθηγητής της την αντιπαθούσε και δεν την άφηνε με κανέναν τρόπο να τελειώσει το πανεπιστήμιο. Ήθελε να την κάνει να χάσει όλα τα χρόνια που έκανε μαθήματα. Πήγε λοιπόν με δάκρυα στη Ματρόνα και της λέει: τι να κάνω, πήγε να εξουραστείς τώρα, της λέει, και έλα το βράδυ να πιούμε τσάι και να συζητήσουμε. Της απάντησε εκείνη. Η κοπέλα περίμενε με αγωνία να περάσει το απόγευμα. Ήρθε και το βράδυ και όπως πήρανε τσάι, λέει η Ματρόνα: ξέρεις τι σκέφτηκα, να πάμε τώρα μαζί ένα ταξιδάκι στην Ιταλία. Και ξεκινάει η Ματρόνα και λέει: τώρα πάμε Φλωρεντία, Ρώμη και βλέπουμε πολύ ωραία παλάτια. Για κοίταξε και αυτό το παλάτι, βλέπεις τι ωραίο που είναι με τις αψίδες, τα σκαλιστά. Βλέπεις πως είναι τα μπαλκόνια, τα γύσα, τα φουρούσια. Και ήταν σαν να το έβλεπε η κοπέλα μπροστά της ολοζώντονο. Το έβλεπε με τα μάτια της Ματρόνας. Το πρωί, πριν αρχίσουν οι εξετάσεις για τα διδώματα, ήρθε στη θέση της και ξαναέγραψε όλη τη συνεργασία από την αρχή. Όταν ήρθαν οι καθηγητές και την είδαν, έμειναν άφωνοι. Τόσο ωραία ήταν. Όλοι παραδέχτηκαν πως ήταν η καλύτερη εργασία. Να τα χαρισμένα τα σπουδαία, τα οποία μας περιμένουν. Όλους εμάς μας περιμένουν τέτοια. Ο Θεός δεν είναι προσωπολίτης. Δεν έχει χαρισμό στον Άγιο Αθανάσιο και στην Αγία Ματρόνα και στον Γέροντα Παΐσιο και όχι σε εμάς. Θα κάνει και σε εμάς. Να θέλουν να τους μοιάσουν με ταπεινά. Δεν μπορούμε, Κύριε. Δεν μπορούμε να φτάσουμε στον Αγία Ματρόνα, τον Άγιο Αθανάσιο. Όμως βοήθησέ μας να είμαστε κοντά. Να είμαστε στα πατήματά τους. Στα πατήματα, σοφά. Το απάγωμα της σοφίας το αποδεικνύουμε εμείς αν ζούμε χριστιανοί νεότεροι, όταν αποφασίσουμε να μετανοήσουμε και αυτή η μετάνοια είναι διαρκής. Όχι 3 μήνες μετάνοια και 5 μήνες πίσω. Δεν παίρνουμε δώρα από το Θεό. Γιατί δεν παίρνουμε δώρα, γιατί δεν μας αγαπάει. Γιατί αν ο Θεός προγνωρίζει ότι θα επιστρέψουμε πίσω μετά από 3 μήνες μετανοίας, δεν μας κάνει το δώρο, γιατί μετά θα βρεθούμε υπόλογοι στην κρίση. Γιατί το δώρο το οποίο μας έκανε και θα επιστρέψουμε, θα το καταπατήσουμε, δεν το εκτιμήσουμε, αφού δεν προχωράει η μετάνοια. Το απάβγασμα της σοφίας, εμείς το απάβγασμα της σοφίας μας το αποδεικνύουμε στον εαυτό μας πρώτα, όταν μετανοούμε και μετανοούμε σε διάρκεια χρόνου, σε βάθος χρόνου. Και αν εμείς διαβεβαιώσουμε, αδελφοί μου, το Θεό μας,
ότι εμείς δεν πρόκειται να επιστρέψουμε πάλι στη ζωή που κάναμε πριν, αρχίζει από την πρώτη στιγμή ο Κύριος να μας κάνει δώρα ουράνια. Δώρα φοβερά, απίστευτα και απερίγραπτα. Γλυκένει την καρδιά. Ψηλαφείται ο Θεός. Αλλάζουν τα ιδιώματα, μικραίνουν τα πάθη. Αρχίζουν να αναπτύσσονται οι αρετές. Μικραίνουν τα πάθη συνέχεια, είναι πιο ειρηνική καρδιά, αγαπάει, σέβεται, κλαίει. Το κλάμα είναι φοβερό χάρισμα, να το επιζητήσουν αδελφοί μου, το κλάμα καθαρίζει. Και είναι η εξομολόγηση στο πνευματικό. Και παρακολούθηση στο πνευματικό. Μην αυτονομούμεθα άλλο. Γιατί σε μεγάλη παγίδα πέσαμε την αυτονομία. Εμείς οι νεοέλληνες. Πέσαμε σε αυτονομία. Λέμε ο καθένας εξηγεί την πίστη όπως θέλει εκείνος. Προσωπικά εγώ τον βλέπω έτσι. Και νομίζω και είναι εντάξει. Αυτονομήθηκε από τους πατέρες και τους μεγάλους της Εκκλησίας. Τους Αθανάσιους και τους Χρυσόστομους και τους Βασίλειους. Και πώς θέλει να πάει καλά αυτό το παιδί. Να γιατί έχουμε τόσες αυτοκτονίες, να γιατί έχουμε τόσες εκτρώσεις, να γιατί έχουμε συμμετοχή στα ναρκωτικά και στις αιρέσεις. Αδελφοί μου. Μεγάλη προσοχή, αδελφοί μου, και προσευχή. Ο Θεός μας είναι μέγας, μας αγαπάει τρελά, είναι τρελά από το μαζί μας. Περιμένει την ανταπόδοση της αγάπης του. Καλή μετάνοια να έχουμε όλοι. Ευχαριστώ που ήρθατε και παρακολουθήσατε με τόση σοβαρότητα. Συγγνώμη που σας κούρασα, γιατί μιλάω αρκετή ώρα. Και τον χρόνο να είστε καλά και να ξαναγυρνάτε τον Αγίο Θανάσιο και την Αγία Πατρόση. Πάτερ, θα σας παρακαλέσουμε να τοποθετήσετε εκεί τα λίγη ξανά και να μας πείτε τι νος είναι και να περάσει ο κόσμος να προσκυνήσει. Ναι, αδελφοί μου, έχω φέρει έξω στο ζητάρι την Αγία Εικόνα της Αγίας Ματρώνας Ρωσίδας. Εδώ θα δείτε εκεί, είναι στην Αθηνοσία, δεν είναι αγιογραφική εδώ, θα δείτε χαρακτηριστικό των εικόνων της Αθηνοσίας είναι ότι έχουν στο κάτω μέρος δεξιά ή αριστερά ένα δαχτυλιδάκι, θα το δείτε, και εκεί οι Ρώσοι βάζουν ή Άγιο Λείψανο του Αγίου, ή βάζουν το ράσο ένα κομματάκι ή κάτι άλλο. Εδώ θα δείτε στο δαχτυλιδάκι αυτό της Αγίας έχει ρινίσματα από το ξύλο της κάσας της. Εκεί, θα το δείτε. Λοιπόν, εδώ έχω Άγιο Λείψανο του Αγίου Νεκταρίου Πενταπόλεως, εδώ. Αυτό το κομματάκι είναι αρκετά μεγάλο. Έτσι. Εδώ στο παπακάκι έχω μύρο του Αγίου Δημητρίου, του Αγίου Λουκά του γιατρού εδώ και εδώ στο φακελάκι με τα γράμματα έχω μπαμπακάκια το σχήμα του Αγίου Άννη της Ρήγλας, στη Σόφια. Είναι ένας Άγιος Βούλγαρος, ο οποίος είναι άνθρωπος. Πήγε ένας πατέρας από το Αγίου Όρος και του δώσανε ένα μεγάλο μπαμπάκι που ακούμπαγε πάνω στο Άγιο Σκήνωμα και εκείνος μου έδωσε ένα κομματάκι και το έχω εδώ. Λοιπόν, ελάτε τώρα εσείς να προσκυνάτε εδώ και να πηγαίνετε στην αρχή της Παναγίας. Χριστός Ανέστη, εν νεκρόν θανάτων πάνω το πατήσες και έτσι εν μνήμας τη ζωή χαρισάμνα. Όλοι μαζί. Χριστός Ανέστη, εν νεκρόν θανάτων Ανέστη, ο Άγιος Αθανάσιος και η Αγία Ματρόνα να είναι πάντα δίπλα μας και να μας προστατεύουν όλους. Ήθελα να προσθέσω το είναι τούτο ότι ο Άγιος Μέγας Αθανάσιος έζησε ως μάρτυρης και κοιμήθηκε ως όσιος. Έζησε ως μάρτυρης διότι ακριβώς η κακία των ελληνικών ανθρώπων εκείνης της εποχής, οι οποίοι ήταν περισμένοι από τη φιλοσοφία περισσότερο και όχι από την ενδιάθετη πίστη την καρδιακή, ερμήνευε τα γεγονότα τα ουράνια με σοφό τρόπο γήινα. Γι' αυτό και δεν μπορούσαν να κατανοήσουν την θεία γέννηση του Κυρίου μας ως Υιού και Λόγου του Θεού πρώτου χρόνου και πρώτων αιώνων και γι' αυτό χαρακτήρισαν ο Άριος και ο οπαδοί του τον Κύριο ως κτίσμα. Μέγα λάθος. Αστόχησαν όλοι οι αιρετικοί.
η Θριάμβρηση Εκκλησία με πρωταγωνιστή τον Άγιο Αθανάσιο και τους άλλους μεγάλους πατέρες βέβαια της πρώτης Οικουμενικής και όλων των συνόδων και των προγόνων ημών, οι οποίοι απλοί και ταπεινοί, χωρίς να ξέρουν πολλά γράμματα και πολλές προσευχές, μας παρέδωσαν την Αγία ημών Ορθόδοξη πίστη, γιατί με δυσκολία μας κουβαλούσαν όπως εσείς κουβαλάτε τα παιδιά σας, τα φέρνετε στην Εκκλησία και αφήνετε τα σοβαρά προβλήματα του σπιτιού και της οικογένειας για να έρθει να τιμήσουμε τους Αγίους μας και την Αγία πίστη μας. Έτσι και οι δικοί μας οι πρόγονοι, των μεγάλων εννοώ, μας φέρνανε μικροί και μας μπόλιασαν με την Αγία ημών Ορθόδοξη πίστη. Και έτσι η Αγία μας Εκκλησία θριαμβεύει διαρκώς, διότι έχουμε σήμερα τιμούμε έναν αρχαίο μαθητή, τον πρώτον αιώνα, τον Μέγα Αθανάσιο, και μια νέα μαθήτρια Αγία, την Αγία Ματρόνα, που είναι Αγία των τελευταίων δεκαετιών. Εκοιμήθη 2 Μαΐου του 1952. Αναγνωρίσει ως Αγία μετά την πτώση του κομμουνισμού, μαζί με την αναγνώριση των άλλων μεγάλων Αγίων της Ρωσίας. Και έτσι έχουμε λοιπόν, αδελφοί μου, τεκμηριώνουμε και αποδεικνύουμε καθημερινώς ότι η Αγία ημών Ορθόδοξη πίστη είναι αυτή η οικουμενική πίστη η οποία ενώνει. Και δεν ενώνει ο οικουμενισμός. Προσέξτε, αδελφοί μου, γιατί ναι, μεν μιλήσαμε πολύ για τις αρχαίες αιρέσεις του Αρείου και των άλλων, αλλά η χειρότερη εξ όλων είναι ο οικουμενισμός, τον οποίο το ζούμε σήμερα. Μεγάλη προσοχή και προσοχή. Βεβαίως χρειάζεται η ανάγνωση κειμένων για να ενημερωθούμε λεπτομερώς από θεολόγους πατέρες που γνωρίζουν το θέμα, αλλά κυρίως και πάνω από αυτό χρειάζεται η καθαρή καρδιά και η προσευχή, ούτως ώστε ο Κύριος να στείλει το Πνεύμα του Άγιο να μας ενημερώσει και να κάνουμε άλμα στην πληροφόρηση, τη Θεία. Να μην μείνουμε στη γνωστική ενημέρωση της σοφίας, καταλάβατε αδελφοί μου, αλλά να έχει το Πνεύμα του Άγιο να μας σοφήσει. Λοιπόν, αδελφοί μου, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Ευχαριστώ τον πατέρα Ιάκωβο που μου έδωσε το λόγο. Καλή μετάνοια και στον Παράδεισο. Και του χρόνου να γιορτάσετε με χαρά και υγεία τον Άγιο Αθανάσιο και την Αγία Ματρόνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον πατέρα Νεκτάριο που έκανε τόσα χιλιόμετρα διέστησε να έρθει να μας φέρει εδώ τον στάλ του Αγίου Νεκταρίου και την εικόνα της Αγίας Ματρόνας που γιορτάζει σήμερα μαζί με τον Άγιο Αθανάσιο. Επίσης ευχαριστούμε και τον πατέρα Ιάκωβο που ήρθε και μας λειτουργήσε και όλους εσάς σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και τιμήσατε τα και τους πρωτοψάλτες μας που τόσο ωραία μας έψαλαν. Ευχαριστούμε όλους σας, να είστε καλά, χρόνια πολλά. Έξω υπάρχει ένα αρνάκι προσφορά, όποιος ενδιαφέρεται και θέλει, ας... Έξω είναι. Πρώτη προσφορά έχουν δώσει 100 ευρώ, αν είναι κανένας ενδιαφερόμενος. Πανοσολογιότατε πατέρα Ιάκωβε, πανοσολογιότατε γέροντα Νεκτάριο. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας καλωσορίσω και αρχικά να ευχαριστήσω τον πατέρα Ιάκωβο και τον γέροντα Νεκτάριο που μας έκαναν την τιμή να βρίσκονται σήμερα μαζί μας για την γιορτή του Μεγάλου Αγίου Αθανασίου και της Αγίας Ματρόνας της Ρωσίδας της Σαουμάτου. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω λίγα λόγια για την ιστορία ανέγερσης του Ιερού Ναού. Όπως όλη η ελληνική επικράτεια, έτσι και το χωριό μας δοκιμάστηκε από τον πόλεμο, ο οποίος κατέστρεψε και γκρέμισε πολλές εκκλησίες. Έτσι, αμέσως μετά τον πόλεμο, η οικογένεια Γιαννόπουλου πήρε την απόφαση να χτίσει μια εκκλησία, καθώς σύμφωνα με μαρτυρίες των κατοίκων δεν υπήρχε άλλη εκκλησία στο χωριό. Ο θεμέλιος λίθος έπεσε το 1919 και μητροπολίτης ήταν ο μακαριστός Κυρός Πολύκαρπος ο Κελαρόπουλος και εφημέριος ήταν ο μακαριστός πατήρ Στέφανος Παπαστεφάνου ή Πρόητσες όπως τον ήξεραν οι χωριανοί. Για την ανέγερση του ναού βοήθησαν όλοι οι κάτοικοι του χωριού με τα μέσα τα οποία διέθεταν. Μετέφεραν πέτρες από το ποτάμι, με τα κάρα και ό,τι άλλο υλικό χρειαζόταν για να ολοκληρωθεί το χτίσιμο του ναού. Στην τοποθεσία που έγινε ο ναός, όπου βρισκόμαστε τώρα, προϋπήρχαν αυτές οι δύο βελανιγές, οι οποίες στηρίζουν και προστατεύουν τον οίκο του Θεού. Μάλιστα, το γεγονός αυτό αποτέλεσε και έμπνευση για το σήμα του συλλόγου μας. Για πολλά χρόνια, μέχρι το 1974, όταν έγιναν τα εγγένεια του Ιερού Ναού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, η εκκλησία του Αγίου Αθανασίου ήταν ο συνδετικός κρίκος μεταξύ των δύο χωριών, του Μεσονησίου και του Ερμενοχωρίου, καθώς ο τότε εφημέριος λειτουργούσε τη μία Κυριακή στο ένα χωριό, στο χωριό μας, και την άλλη Κυριακή στο Ερμενοχώρι. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους μου έδωσαν πληροφορίες
Και κλείνω με την ευχή να μας προστατεύει ο Άγιος Αθανάσιος και η Αγία Ματρώνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Κάθε φορά που κάνει κάτι ο σύλλογος μας, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση καλωσορίζω και τον Γέροντα Νεκτάριο που μας έκανε ιδιαίτερη τιμή να βρίσκεται σήμερα εδώ και να μας φέρει τα λείψανα του Αγίου Νεκταρίου και την θαυματουργή εικόνα της Αγίας Ματρώνας. Σε λίγο θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε ένα θεατρικό με τα παιδάκια του χωριού μας από τον βίο του Αγίου Αθανασίου, και όπως ακούσατε και ο Γέροντας μας είπε ότι από την ηλικία των 16 ετών βάφτιζε και το βάφτισμα του Μεγάλου Αγίου Αθανασίου αναγνωρίστηκε. Θα δείτε ένα σκηνικό από την ζωή, από τα παιδικά χρόνια του Αγίου Αθανασίου. Στη συνέχεια θα γίνει η βράβευση των επιτυχόντων και αριστευσάντων μαθητών κατά το περσινό σχολικό έτος και θα παρακαλέσω πάρα πολύ τον πατέρα Βασίλη, τον Γέροντα Νεκτάριο, τον Τάσο, την κυρία Πρόεδρο από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Ερμενοχωρίου, τον Αντιπρόεδρο του Συλλόγου μας και εγώ θα βραβεύσουμε τα παιδιά. Θα σας παρακαλέσω όμως να κάνετε ησυχία, γιατί δεν έχουμε μικροφωνική οργάνωση, οπότε θα ήθελα να κάνετε ησυχία για να ακούσετε τα παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Αθανάσιος γεννήθηκε το 295 μετά Χριστό στην Αλεξάνδρεια από γονείς χριστιανούς. Υπάρχει ένας φίλος σύμφωνα με τον οποίο όταν ήταν ακόμα παιδί βάφτιζε στην ακρογιαλιά παιδιά ειδωλολατρών τηρώντας τους ιερούς κανόνες. Αθανάση, έλα να παίξουμε. Θέλουμε ακόμα ένα παιδί. Δεν μπορώ, έχω διάβαση. Κι εγώ έχω. Έλα. Διαβάζεις αργότερα, έλα. Δεν μπορώ, αργότερα θα πάω στο κατηχητικό. Έλα, μετά θα πάμε όλοι μαζί. Όχι, πάντα μόνος μου πηγαίνω. Εσείς με χρειάζεστε μόνο για το παιχνίδι σας. Γιατί δεν σκέφτεστε ότι εκτός από το παιχνίδι υπάρχουν και άλλα πράγματα? Για να δω, τι διαβάζεις, Όμηρο? Ναι, αύριο γράφω διαγώνισμα και πρέπει να είμαι έτοιμος. Κι εγώ γράφω λίγο παιχνίδι, δεν κάνει κακό. Ελάτε, θα παίξουμε ένα διαφορετικό παιχνίδι από αυτό που ξέρετε. Και πού το έμαθες εσύ στον Όμηρο? Ελάτε μαζί μου, θα πάμε στη θάλασσα. Αλήθεια, θα κολυμπήσουμε, ζήτω. Σήμερα θα σας βαφτίσω, να γίνετε κι εσείς χριστιανοί και να πάρετε την ευλογία του Θεού. Και ξέρεις εσύ τι και πώς πρέπει να γίνει? Ναι, έχω παρακολουθήσει το ποτά της ενορίας μου. Και ύστερα, οι γονείς μου και οι δάσκαλοι μου τα έχουν μάθει όλα. Το θαυμασμό για αυτό το αυθόρμητο έργο του νεαρού παιδιού λέγεται ότι αναγνώρισε ως έγκυρες όλες τις βαφτίσεις του. Στη συνέχεια τον πήρε υπό την προστασία του και ανέλαβε τις σπουδές και τη γενική μόρφωσή του. Με τον καιρό ο Αθανάσιος έγινε γραμματέας του Επισκόπου και σε ηλικία 24 ετών χειροτονήθηκε διάκονος. Έμαθες ότι ο Πατριάρχης πήρε υπό την προστασία του τον Αθανάσιο. Αντί να του ρίξει μερικές, που ξανακούσε και να κάνει βαπτίσεις ένας νεαρός. Ήτανε, λέει, όλα κανονικά και τυπικά όπως πρέπει. Και τώρα αυτοί θεωρούνται χριστιανοί. Ναι, λέμε, τι δεν καταλαβαίνεις. Αυτός μια μέρα θα γίνει Πατριάρχης, να το θυμηθείτε. Όταν άρχισε τη θρησκευτική του δράση, η Αλεξάνδρεια ήταν ανάστατη από τη διδασκαλία του τοπικού πρεσβυτέρου Άριου, που δίδασκε ότι ο Χριστός δεν ήταν Θεός, αλλά κτίσμα του Θεού. Γι' αυτό το λόγο ο Μέγας Κωνσταντίνος συγκάλεσε το 325 μετά Χριστόν την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στη Νίκαια της Βυθινίας. Ακούσατε τι λέει ο Άριος? Στο κατηχητικό μας είπαν ότι κηρύττει μια άλλη θρησκεία. Πρέπει να προσέχουμε. Λέει ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός, αλλά κτίσμα του Θεού. Ο Αναστάσιος όμως δεν συμφωνεί και στη σύνοδο που θα γίνει ο Αθανάσιος όμως δεν συμφωνεί. Και στη σύνοδο που θα γίνει στην Αλεξάνδρεια θα απαντήσει στον Άριο. Επιτέλους ο Άσμος έχει κάνει άνω κάτω και ο Αθανάσιος τον έβαλε στη θέση του. Εκεί, στην Νίκαια της Βυθινίας, δόθηκε μεγάλη μάχη της Ορθοδοξίας με πρωταγωνιστή τον Αθανάσιο. Η ρητορική του δεινότητα και η απροσδόκητη μαχητικότητά του προκάλεσε τον θαυμασμό εχθρών και φίλων, με αποτέλεσμα η φήμη του να εξαπλωθεί σε Ανατολή και Δύση. Ο Αθανάσιος έγινε το σύμβολο για τους Ορθόδοξους στον αγώνα τους κατά των κακοδοξιών του Αρίου και σύμφωνα με τη διδασκαλία του συντάχθηκαν τα πρώτα 7 άρθρα του Συμβόλου της Πίστεως. Πάμε μια βόλτα, έχει ωραία μέρα. Ναι, ένας περίπατος μετά τη Θεία Λειτουργία είναι ό,τι μας χρειάζεται. Ακούσατε, ο Άριος κατατροπός του και ο συμμαθητής μας και τώρα ο ιεροδιάκονος Αθανάσιος
θα συνοδεύσει τον Πατριάρχη Αλέξανδρο στην καινούργια του σύνοδο. Τι έγινε, πού, πότε, τι αποφασίστηκε? Στην νίκαια της Βυθινίας, ο λαός ησυχάσει και η Εκκλησία θα ηρεμήσει. Λοιπόν, ακούστε. Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Πρωτοκράτορα, Πλητήρου Ρανογγύης, ορατώνται πάντο και αοράτο, και εις έναν Κύριο Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομούς εκ του Πατριδιού τα πάντα γένετο, στο τιμά στους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρία, κατερθόνται εκ των ουρανών και σαρκωθένται εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντε υπερ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου και απαθόντα και τα φέντα, και αναστάντε τη δίκη ημέρα καταγραφάς, και αμυνθόνται εις τους ουρανούς, και καθιζόμενοι δεξιών του Πατρός, και πάρουν ερχόμενοι μεταδόσεις, κρίνε ζώντες και νεκρούς, ού της βασιλείας και στο τέλος. Μετά από 3 χρόνια, ο επίσκοπος Αλέξανδρος πέθανε, αφού είχε υποδείξει τον Αθανάσιο ως διάδοχό του. Κλήρος και λαός τον αναγόρευσαν Πατριάρχη Αλεξάνδρειας το 328 μετά Χριστό, σε ηλικία 33 ετών, διετέλεσε Πατριάρχης Αλεξάνδρειας επί 46 έτη. Κοιμήθηκε στις 2 Μαΐου του 373 σε ηλικία 78 ετών. Πατέρα Βασίλη, να έρθει να δώσει το αριστείο στον Απόστολο Καλύπτο. Καλή πρόοδο. Μπράβο. Έτσι, ναι, έρχομαι. Άσε, παρακαλώ. Μελίνα Μαυρίδου. Παραδίδω το βραβείο για την κόρη σας και εύχομαι να γίνει αιτία του προσωπικού της αγώνα υπέρ πίστεως και πατρίδος και δικαιοσύνης. Καλή πρόοδο! Τον Τάσο τον Ευγενιάδη να έρθει να βραβεύσει τον Θοδωρή τον Νικολαίδη. Την πρόεδρο του Πολιτισμικού Συλλόγου του Αρμενοχωρίου Τυπούλα την Τελφούση να έρθει να τον βραβεύσει τον Σοκράτη Νικολαίδη. Πήγε καλά το παιδί. Ο αντιπρόεδρος του συλλόγου μας, ο Πάνος ο Κουτσιωτής, θα βραβεύσει την Ισοπήλη Ευλογία. Να ακολουθήσουν τα βήματα αυτών των παιδιών που βραβεύουν. Αμήν, αμήν. Και εγώ θα βραβεύσω τον Ιωάννη Ιωαννίδη. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Καλή πρόοδο στη ζωή σου. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Εκ βάθους καρδίας σας ευχαριστούμε.
Γιατί πάντα είστε δίπλα μας και πάντα είστε σε κάθε εκδήλωση που κάνουμε. Γι' αυτό λοιπόν μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά.